αναστήτω ο Θεός και διασκορπισθήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Αναστάσεως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εκ γαρ θανάτου προς ζωήν και εκ γης προς ουρανόν Χριστός ο Θεός ημάς διεβίβασεν επί νοικίων άδοντας. Δεύτε πόμα πίο με κένον, ουκ εκ πέτρας αγώνου τερατουργούμενον, αλλά φθαρσίας πηγήν εκ τάφου ομβρίσαντος Χριστού ενός στερεούμεθα. Επί της Θείας φυλάκης ο Θεϊγόρος Αββακούμ στήτω με θυμόν και δεικνύτω φάες φόρων άγγελων διαφρυσίως λέγοντα σήμερον σωτηρία το κόσμο, ότι ανέστη Χριστός ως παντοδύναμος. Ορθρίζομεν όρθρου βαθέως και αντιμήρου των ύμνων προσείσομεν το Δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα δικαιοσύνης ηλίων πάση ζωήν ανατέλλοντα. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους, κατόχους πεπαιδημένων Χριστέ και τριήμερος ως εκτήτους Ιωνάς εξανέστης του τάφου. Ο πέδας εκ καμίνου ρισάμενος γενόμενος άνθρωπος πάσχιος θνητός και διαπάθους το θνητόν αυθαρσίας εν διευπρέπειαν ο μόνος ευλογητός των πατέρων